Στο σημερινό επεισόδιο θα σας δείξουμε πώς θα μαρινάρετε εύκολα και γρήγορα μια χοιρινή μπριζόλα. Το αποτέλεσμα θα είναι μια ζουμερή, τρυφερή, εύπεπτη και πάνω απ' όλα νόστιμη χοιρινή μπριζόλα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Στην παρέα του Grill Philosophy συμμετέχει και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, που δυστυχώς πάντα δεν θα μπορεί να είναι μαζί μας λόγω αυξημένων υποχρεώσεων, αλλά αυτή τη φορά είναι και άρρωστος. Περαστικά σου, Γιώργο. Περαστικά, Γιώργη. Λοιπόν. Πιες κάνα τσιπουράκι να φύγουν, θα μου σου πει στο μικρό. Σωστός. Δεν έχουμε πολλά να δείξουμε. Πάγει τσίπουρο. Προλαβαίνεις. Πάγει το τσιπουράκι γιατί είναι πολύ γρήγορο. Οι μαρινάδες μας από εδώ και πέρα θα είναι και εύκολες και γρήγορες. Έχουμε δύο σπαλομπριζόλες χοιρινές με πολύ καλό ενδομυϊκό λίπος. Τα πήραμε εδώ από τον πατριώτη μας και συγχωριανό μας, τον Άρη τον Ψαρή, ο οποίος είναι τρίτη γενιά χειροτρόφος και με ένα από τα μεγαλύτερα κρεοπολία στην Καρδίτσα. Είναι συγχωριανός, φίλος, όλα μαζί και έχει και καλό προϊόν. Πάμε να δούμε πώς θα τη μαρινάρουμε. Τι θα χρειαστούμε για αυτές τις μπριζόλες που είναι 1% ακριβώς. 45 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων για χοιρινό και 90 ml νερό. Ρίχνετε το μείγμα καρικευμάτων στο ποτήρι με το νερό και ανακατέψτε πολύ καλά για να λιώσει κυρίως το αλάτι. Εκτός από το μείγμα καρικευμάτων που πάει 40 γραμμάρια στο κιλό, εδώ έχουμε 1%, είναι περίπου 44-45 γραμμάρια βάλαμε λες. Θα χρειαστείτε και 25 με 30 ml ηλιέλαιο. Εμείς συνηθίζουμε να χρησιμοποιούμε Ομοσπονδία, που είναι η εταιρεία η οποία διακινεί και τα μπαχαρικά μας και βρίσκεται στο χώρο των τροφίμων 40 χρόνια και. Απλά περιχύστε και από τις δύο πλευρές και κάντε ένα ελαφρύ μασάζ γυρίζοντας τις μπριζόλες και από τις δύο μεριές. Θα χρειαστεί να κάνετε αυτή τη δουλειά, τα γυρίσματα δηλαδή και ελαφρύ μασάζ μέχρι να απορροφηθούν τα υγρά. Συνήθως το πολύ σε 5 λεπτά έχουν απορροφηθεί. Όπως βλέπετε σε 2 λεπτά, δεν έχω περισσότερη ώρα που τις γυρίζω, έχουν πιει σχεδόν όλο το ζουμί και κοιτάξτε, έχουν απλώσει κιόλας. Κοιτάξτε, φανταστείτε πόσο τρυφερές θα είναι μετά το ψήσιμο, γιατί κάποια από τα υλικά που περιέχουν τα μείγματα καρικευμάτων ενεργοποιούνται κατά το ψήσιμο με την επίδραση της θερμότητας. Κοιτάξτε πώς χαλάρωσε το κρέας. Και εδώ θα τονίσω για ακόμα μία φορά πως τα καρικεύματά μας είναι παρασκευασμένα με φυσικά υλικά και δεν έχουμε καθόλου γλουταμινικά. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Εδώ τώρα, σε αυτό το στάδιο, μπορείτε να προσθέσετε και το ηλιέλαιο και από τις δύο πλευρές, 25 με 30 ml για 1% που είναι αυτές οι μπριζόλες, και εδώ θα τις γυρίσουμε μια-δυο φορές από τη μία και την άλλη πλευρά, κάνοντας ελαφρύ μασάζ να πάει το αλαδάκι παντού. Έχουν απορροφήσει αρκετή υγρασία και αυτό θα τις κρατήσει ζουμερές. Ψήστε τις όσο καλά θέλετε, δεν θα στεγνώσουν, θα παραμείνουν μαλακές και ζουμερές και πάνω απ' όλα εξαιρετικά γευστικές. Δοκιμάστε το και θα μας θυμηθείτε. Τώρα μπορείτε να το αφήσετε στο ψυγείο για πάνω από 2 ώρες ή εκτός ψυγείου από 1 έως 2 ώρες ή όση ώρα θα χρειαστούν να ανάψουν τα κάρβουνα. Δεν χρειάζονται οι μαρινάδες μας των συγκεκριμένων μειγμάτων να παραμείνουν για πάρα πολλή ώρα. Βλέπετε, άρχισε ήδη να δουλεύει. Μικρέ, πρόλαβες για τα μπιζιδάκια? Τι, τέλειωσε κιόλας. Τέλειωσα. Θα προετοιμάζεσαι. Θέλω ώρα, έχω και δύσκολους μηδένες. Θα σε περιμένω λίγο, αλλά να ξέρεις την επόμενη φορά να τα έχεις από πριν φτιαγμένα. Τα δύσκολα ναι, θα τα έχω πριν. Έτσι. Τα άπλωσες εδώ πέρα, δεν άφησες και κανένα πυρούνι. Τι το βάζω πυρονίσει, Κάτι θα το έκανα εγώ τώρα. Θα ψάχνω να τα βρω που είναι. Λοιπόν, ανάψαμε φωτιά, γιατί όπως είπαμε οι μαρινάδες μας αυτές δουλεύουν πάρα πολύ γρήγορα και όση ώρα χρειάζεται, κανένα μισάωρο δηλαδή περίπου, ίσως και παραπάνω, γιατί είναι πολύ γερά τα κάρβουνα, να ανάψει φωτιά είναι αρκετό. Άντε, γεια μας. Μόνο που ο αδερφός έβαλε πολλά. Γεια σας, πέρα. παιδιά. Γεια μας. Να ανοίξω όρεξη. Έβαλε πολλά, θα μου πεις βέβαια από μία μπριζόλα θα φάμε.
Αυτό δεν θα το ανοίξουμε. Εννοείται. Χωρίς φασόλια δεν γίνεται. Φασόλια Ομοσπονδίας, πολύ αγαπημένα. Είναι από τους πιο αγαπημένους μας μεζέδες. Μπορείτε και αυτόν τον μεζέ να τον βρείτε στο e-shop μας μαζί με όλα τα καρικεύματά μας και όχι μόνο. Είναι ανοιχτό και σας περιμένει. Και καλαμαράκι εδώ πέρα. Τράψολο μου κάνει, τράψολο. Κάψολο. Τι έχεις φτιάξει. Καλά, πώς θα φάμε μπριζόλες. Να τις φάμε για τις μπριζόλες. Πού βάζεις, Βλέπω απουσιάζει αυτή τη φορά το λαδάκι. Μην λαχτάσεις ο Γιώργος. Δεν βλέπω εδώ. Ελάχιστο έχει. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Γεια μας. Γεια σας, Γεια σας, παιδιά. παιδιά. Σε λίγο θα σας δείξουμε πώς θα ψήσετε αυτές τις μπριζόλες. Ξεκινάμε το ψήσιμο σε μέτρια προς δυνατή φωτιά και θα κάνουμε αρκετά γυρίσματα γιατί θέλουμε την μπριζόλα μας καλοψημένη. Εμείς είναι και χοιρινό βέβαια, το χοιρινό πάντοτε το τρώμε καλοψημένο. Βλέπετε εδώ στο κάρβουνο, όταν δεν χρησιμοποιούμε και σχάρα που είναι καμένη, εδώ που είναι οι βέργες δεν έχει καεί, γιατί όταν πετάξουμε μια μπριζόλα πάνω σε πυρακτωμένη σχάρα, εδώ αυτές οι γραμμές που δημιουργούνται λόγω της καυτής σχάρας είναι κάψιμο, παιδιά. Εμείς κάνουμε την αντίδραση μαγιάρα εδώ ενδιάμεσα από τις βέργες με την επίδραση της θερμότητας από κάρβουνο. Αν έχετε πάρα πολύ δυνατή φωτιά και θέλετε να την μετριάσετε, τότε ρίχνετε πάνω στα κάρβουνα λίγη στάχτη. Εμείς είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα, γιατί κατά τη διάρκεια των δοκιμών των καρικευμάτων με τον Γιώργο τον Καραγιάννη, κάναμε άπειρα ψησίματα με μπριζόλες, είτε μπριζόλες σπαλομπριζόλα, είτε κόντρα και τα αποτελέσματα ήταν εξαιρετικά σε όλες τις περιπτώσεις. Μένει να το δείξουμε και σε εσάς. Το e-shop μας έχει ανοίξει και λειτουργεί ήδη. Εκτός από τα καρικεύματα θα βρείτε και άλλα πράγματα για τον ψήστη, όπως όλες οι σως της Ομοσπονδίας. Θα βρείτε συνταγές στα άρθρα μας για σως, αναμειγνύοντας διάφορες απλές σως της Ομοσπονδίας, όπως κέτσαπ με μουστάρδα, μουστάρδες μεταξύ τους. Θα δείτε ότι έχουμε 5-6 διαφορετικές παραλλαγές για πριν ή και για μετά το ψήσιμο. Γυρίζουμε συνέχεια. Αρχίζει και παίρνει χρώμα. Θα τις βγάλουμε όταν το χρώμα, το κυρίως κομμάτι, όχι στο λίπος, θα είναι χρυσαφί. Συνεχίστε να γυρίζετε, αρχίζουν και παίρνουν εξαιρετικό χρώμα. Βλέπετε τα ντουμάνια εδώ, γιατί όπως είπα έχουν οι μπριζόλες αρκετό ενδομυϊκό λίπος, όπως και εξωτερικό, γιατί το αφήσαμε, δεν το βγάλαμε εδώ όλο και εδώ. Αλλάξτε τις και θέση, αν κάποια προπορεύεται, που σημαίνει ότι σε κάποιο σημείο έχει πιο πολύ φωτιά. Γυρίστε τις και προς αυτή την κατεύθυνση και προς αυτή. Έτσι είστε σίγουροι πως θα δεχτεί η μπριζόλα σας την ίδια θερμοκρασία σε όλα τα σημεία. Συνεχίστε τα γυρίσματα. Βλέπετε αρχίζει και αποκτά χρώμα εδώ, το κυρίως σώμα της μπριζόλας, και κοιτάξτε τι χρώμα, έτσι. Θα τις βγάλουμε σε 72 βαθμούς συν, σε λίγο είναι έτοιμες και τις βγάζουμε. Αυτό εδώ είναι το χρώμα που θέλουμε. Βλέπετε. Εδώ είναι το λίπος που είναι καμένο. Είναι λογικό. Βλέπετε, αυτό είναι το χρώμα. Τις βγάζουμε. Θα τις αφήσουμε 6-7 λεπτά. Μικρή μακριά εσύ από εδώ. Πάω να φέρω το κρασί. Να πας να φέρεις το κρασί. Τις αφήνουμε να ξεκουραστούν, μπορείτε να τις σκεπάσετε για ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα και σε λίγο θα κάνουμε τη δοκιμή. Λοιπόν, Ήρθε η ώρα. ο μικρός άντεξε. Ένας τέος ξέρει τι τράβηξα. Λοιπόν, ναι, έφαγες ένα σωρό εδώ τώρα. Επιτρέπετε. Επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται, θα πάρεις εσύ. Η γεύση έτσι πέφτει με τα σάλια. Πάρα πολύ ζουμερή. Αρώματα εξαιρετικά. Καλοβάς, Καλοβάς του κόμμα είναι πάνω. Βούτυρο. Βούτυρο. Εξαιρετική γεύση. Πάρα πολύ καλό δάγκωμα. Δεν μπορώ να διακρίνω κανένα από τα 23 καρικεύματα που έχει εδώ πέρα μέσα υλικά. Να βάλουμε και λίγο barbecue sauce.
Barbecue sauce Ομοσπονδίας, αγαπημένη. Καλά, εδώ πάμε αλλού. Σε άλλη διάσταση. Η γεύση, παιδιά, δεν έχει τέλος. Αλίμονο αν στερέψουμε από γεύσεις. Σε αυτό το βίντεο, όπως και στα προηγούμενα, δείξαμε κάποιες από τις κύριες χρήσεις των καρικευμάτων μας. Σήμερα σας δείξαμε για το χοιρινό. Και σας δείξαμε τη μία χρήση, την μπριζόλα. Αυτό δεν σημαίνει πως θα μείνουμε εδώ σε αυτή τη γεύση. Μπορούμε με αυτό το καρύκευμα να κάνουμε 100 συνταγές διαφορετικές. Το πώς θα το δείτε στη συνέχεια. Όρεξη να έχετε να μας βλέπετε, γιατί θα σας δώσουμε πάρα πολλές ιδέες για το πώς θα χρησιμοποιήσετε καθένα από τα μείγματα καρυκευμάτων Grill Philosophy. Θα βάσει μια κοινή του κόκκαλου πεντεκάθρα. Κάπου εδώ θα σας αφήσουμε να απολαύσουμε τα υπόλοιπα, να πιούμε το κρασάκι μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας, Καλά καλή ψησίματα. παρέα, καλά ψησίματα.